κοντοστέκονταν στη γειτονιά και φλιαρούσαν, λακερολογούσαν. Αυτό που λέμε σήμερα λακερτή. Το λακριτή, λακυρτή, όπως λέγεται, φλιαρία, συνομιλία. Το λακερολογούσαν είναι από το ρήμα λάσκο. Ας μάθουμε και αυτό το ρήμα. Λάσκο, που σημαίνει φωνάζω. Όπως λέμε τώρα, φωνασκαίω, φωνασκώ, ασκώ τη φωνή μου και φωνάζω δυνατά τις νότες κτλ. Έτσι, λα. Όπου βλέπετε το λα, σημαίνει κάτι πολύ υπερβολικό, έτσι. Λάσκω και ασκώ, ασκώ. Φωνάζω πάρα πολύ δυνατά. Φλιαρούσαν λοιπόν, λακερολογούσαν, ακολουθούσαν φυσικά τη μόδα και αφιέρωναν περίσσιο χρόνο στην περιποίηση της καλονής τους. Μια και η ομορφιά είναι το καλύτερο διαβατήριο. Ο Αριστοτέλης έφη, τι θα πει έφη, είπε, ωραία, έφη, είπε, το κάλος πάσης επιστολής συστατικότερον είναι. Ταξίδευαν αφού πρώτα προσεύχονταν στον επιβατήριο Απόλλωνα. Εκτελούσαν τα θρησκευτικά τους καθήκοντα με θυμιάματα και λιτανίες και τώρα όταν ξεκινάμε ένα ταξίδι, κάνουμε το σταυρό μας, προσευχόμαστε, κάνουμε πάντως το σταυρό μας, έτσι. Εκτελούσαν τα θρησκευτικά τους καθήκοντα με θυμιάματα και λιτανίες και λέει «Θιέεσι λιτήσιτε». «Θιέεσι λιτήσιτε» είναι από τον Όμηρο και το θείος, το θείος, είναι η θυσία. Το βλέπετε κιόλας. Θείο το ρήμα. Κάνω θυσία στους θεούς. Κάνω θυσία στους θεούς. Το θείος λοιπόν είναι η θυσία, αλλά και αυτό που προσφέρεται προς θυσία. Θιέεσι, το έχει τραβήξει εδώ ο Όμηρος, να φανεί αρκετό και να ταιριάξει και στο μέτρο του. Και λιτανίες, λιτήσει, λιτανία, λιτήσει, η λιτή. Να μάθουμε αυτή τη λέξη, η λιτή είναι η προσευχή, η προσευχή. Και με κεφαλαίο θα το δούμε, ελιτέ στο πληθυντικό, είναι προσωποποιημένο, προσωποποίηση μάλλον της θεότητας, αυτής της θεϊκής οντότητας. Οι προσευχές λοιπόν προσωποποιημένες. Λυτή, προσεύχομαι, πώς θα πούμε προσεύχομαι, λύσομαι ή αλλιώς λύτομαι με δύο τάφ. Λύσομαι, λύτομαι. Σημαίνει οικετεύω, οικετεύω. Εξού και λιτανία. Η λιτανία είναι μεγάλη οικεσία, μεγάλη δέηση. Κάθομαι και περιμένω εκεί, επιμένω. Ελιτέ τι σημαίνει? Ελιτέ είναι οι προσευχές. Οι προσευχές, αλλά σαν προσωποποιημένες θεότητες, έτσι. Λίαν και έζομαι. Το λύσομαι από το λίαν και έζομαι. Λίαν σημαίνει πολύ. Λίαν καλώς το λέμε ακόμη και τώρα. Έζομαι, καθέζομαι, κάθομαι, κάθομαι κάτω υπερβολικά και οικετεύω για πάρα πολλή ώρα. Έτσι, λίαν και έζομαι, το λύσομαι. Εκτελούσαν λοιπόν τα θρησκευτικά τους καθήκοντα με θυμιάματα και λιτανίες, θιέες λιτήσιτε, με τάματα και χρυσές εικόνες, με εγκυμήσεις και πανηχίδες. Εγκυμήσεις, εκοιμώντο, κοιμώντουσαν, μέσα στο ναό, έτσι, εν κοιμάω με κοιμώμαι, το λέμε ακόμα και σήμερα, κοιμάμαι. Και πανηχίδες, τι είναι η πανηχίδα, ολονυκτία, όλη την νύχτα, η πανηχής. Πάσα, ολόκληρη και νύξ, η νύξ της νυχτός. Πανηχίζω και το πανημερεύω. Περνάω όλη μου τη μέρα ή όλη μου τη νύχτα. Πανηχίζω ή πανημερεύω. Αυτό που λέμε εφημερεύει σήμερα. Η νύξ της νυχτός είναι από το ρήμα νήσω.
η νήξη, έτσι. Από το ρήμα νήσο. Αυτό το ρήμα πρέπει να το ξέρετε. Διόνυσος. Εδώ είναι ο Δίας, έτσι, διό και νήσο. Σημαίνει κεντό. Σκεφτείτε όμως, όποιος κεντάει χρησιμοποιεί βελόνα, αιχμηρό αντικείμενο, έτσι, ή το κεντρί της μέλισσας. Αυτό σημαίνει ότι τρυπώ με οξύ όργανο. Κεντώ ή διαπερνώ. Νήσω λοιπόν, αυτό θα πει, και η νήξη έρχεται λίγο να μας τσιγκλήσει και να μας πει, εντάξει, τώρα μαζευτείτε στα σπίτια σας, ώρα για ησυχία, έτσι. Από εδώ τι βγαίνει, όνυξ του όνυχος. Όνυξ του όνυχος, με το οποίο γρατσουνάω, έτσι, με τα νύχια μου. Όνυξ. Όνυξ του. Όνυχος, στη δοτική, το όνυχη. Εμείς τι λέμε σήμερα, νύχη, νύχη. Καταλαβαίνετε τώρα το συλλογισμό, έτσι. Νήσο σημαίνει τρυπό, με οξύ όργανο, με βελόνα, με κεντρί, με οτιδήποτε. Και όνυξ, που μπορούμε κάτι να γρατσουνίσουμε, να σκίσουμε. Ο Διόνυσος λοιπόν γιατί ονομάστηκε έτσι, γιατί η μητέρα του η Σεμέλη, παραπλανηθήσα φυσικά από την Ήρα, ζήτησε από τον Δία να εμφανιστεί μπροστά της με όλο του το μεγαλείο, αστραπές, βροντές, κεραυνούς κτλ. Αυτά τα αντέχουν μόνο οι θεοί. Όταν εμφανίστηκε λοιπόν μπροστά της, εκείνη κάηκε, λογικό ήτανε, και ήταν έγκυος όμως στον Διόνυσο, πήρε το βρέφος από την κοιλιά της ο Ζεύς, και άνοιξε, έσκισε το μυρό του και το έβαλε εκεί και περίμενε μέχρι να ολοκληρωθεί η οικειοφορία. Αυτό επιστημονικά είναι αποδειγμένο, δεν ξέρω να σας το εξηγήσω ακριβώς, ότι υπάρχουν κάποια, τέλος πάντων, που επηρεάζουν τη γέννηση και την αναπαραγωγή εδώ στο μυρό. Δεν ξέρω. Εν πάση περιπτώσει, έσκισε το μυρό του, τον έβαλε μέσα και περίμενε να ολοκληρωθεί και μετά τον έβγαλε πάλι. Σκίζει λοιπόν το μυρό του, το ξανασκίζει μετά το μυρό του για να τον βγάλει όταν ήταν 9 μηνών, έξω και Διόνυσος.